Στην καρδιά της Αττικής, ανάμεσα σε καταπράσινους λόφους, κρύβεται ένας γοτθικός πύργος που μοιάζει να φυλάει τα μυστικά μιας άλλης εποχής. Ο πύργος της Βασιλίσσης, ένα μνημείο γεμάτο όνειρα, φιλοδοξίες και ανατροπές. Αλλά τι ιστορίες κρύβει και πώς συνδέεται με τη Βασίλισσα Αμαλία και το βασιλιά Όθωνα? Είμαι η Τζίνα και σήμερα θα σε πάρω μαζί μου σε ένα μοναδικό ταξίδι στο χρόνο για να ανακαλύψουμε μαζί τον πιο ρομαντικό πύργο της Ελλάδας. Θα ξετυλίξουμε το παρελθόν του και θα μάθουμε τα μυστικά του. Αν σου αρέσουν και εσένα τα ταξίδια που κρύβουν αυθεντικές ιστορίες, πνευματικότητα και κάποιες φορές μυστήριο, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσεις κανένα από τα επόμενα βίντεο. Πάμε πίσω στο χρόνο, όταν η Ελλάδα μόλις είχε απελευθερωθεί από τον τουρκικό ζυγό και ο πρώτος κυβερνήτης, ο Ιωάννης Καποδίστριας, αγωνιζόταν να αναστήσει τη χώρα. Η πολιτική αναταραχή δεν αργεί να έρθει και με τη δολοφονία του το 1831 ανοίγεται ένα νέο κεφάλαιο στην ιστορία του βασιλείου της Ελλάδας. Η αρχή της δυναστείας του Όθωνα, του πρώτου βασιλιά της Ελλάδας, φέρνει αέρα αλλαγής. Ο Όθωνας, 17 χρονών, αποβιβάζεται το 1833 στο Ναύπλιο με τη συνοδεία ενός ισχυρού στρατού και της αντιβασιλείας των Βαβαρών για να κυβερνήσει τη χώρα. Η σύζυγός του, η Βασίλισσα Αμαλία, καταφθάνει στη χώρα και γίνεται αμέσως αντιληπτό πως είναι μια γυναίκα που θα παίξει σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση του νέου βασιλείου. Παράλληλα με τα μεγαλεπίβολα σχέδια της βασιλικής οικογένειας για την αναδόμηση της χώρας, το βλέμμα της Αμαλίας πέφτει στην Αττική γη. Το κτήμα ήταν αρχικά τουρκικό τσιφλίκι και μετά την απελευθέρωση πέρασε από χέρια Ελλήνων και Άγγλων. Μέχρι το 1848 που το αγόρασε η Αμαλία και αποφάσισε να το μετατρέψει σε πρότυπο γεωργικό και κτηνοτροφικό κέντρο. Εκείνη την εποχή η δημιουργία μεγάλων κτημάτων αποτελούσε τάση για τους Ευρωπαίους ηγεμόνες, οι οποίοι προέρχονταν από την τάξη των φεουδαρχών. Μετά την αγορά και των γειτονικών αγροτεμαχίων, η Αμαλία προσέλαβε ειδικούς και έφερε πολλά νέα είδη φυτών και ζώων στην περιοχή. Το πιο ενδιαφέρον στοιχείο της ιστορίας είναι ότι ο αριθμός των λόφων γύρω από το κτήμα ήταν 6. Όμως η Αμαλία πίστευε ότι το 7 είναι ένας σημαντικός αριθμός, γι' αυτό και πρόσταξε να δημιουργηθεί άλλος ένας λόφος. Σε αυτούς τους λόφους έδωσε ονόματα αργοναυτών: Ιάσον, Πολυδεύκης, Κάστορ, Θησέας, Ηρακλής, Ορφεύς και Πηλεύς. Η ίδια έδωσε στο κτήμα την επωνυμία Επτάλοφος, όπως ονομάζεται αλλιώς και η Κωνσταντινούπολη. Κατά την ανέγερση του πύργου, θέλοντας να ευχαριστήσει τον Όθωνα, ο οποίος ένιωθε νοσταλγία για τη χώρα του, έδωσε εντολή το κτίριο να είναι γοτθικού ρυθμού, επηρεασμένο από τον πύργο Χοεσβαγκάου στην πατρίδα του Όθωνα, τη Βαβαρία. Τα δύο κτίρια, παρά τη σημαντική τους διαφορά σε μέγεθος, έχουν πολλά κοινά στοιχεία. Οι ομοιότητες ξεκινούν από το εξωτερικό τους, πολυγονικοί πύργοι, επάλξεις, τοξωτά παράθυρα, συνεχίζονται στον πυλώνα της εισόδου και επεκτείνονται στον εσωτερικό χώρο, τα έπιπλα και τα μικροαντικείμενα. Τα εγγένεια έγιναν τον Αύγουστο του 1854, την ημέρα των γενεθλίων του βασιλιά Λουδοβίκου, πατέρα του Όθωνα, τον οποίον η Αμαλία αγαπούσε και ήθελε με αυτόν τον τρόπο να τιμήσει. Έγινε μια μεγαλοπρεπής δεξίωση στη Βασιλική Τραπεζαρία, όπου μεταξύ άλλων καλεσμένων ήταν ο Πρωθυπουργός Μαυροκορδάτος, ο πρέσβης της Βαβαρίας και άλλοι επίσημοι. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον έχουν τα γράμματα που έστελνε η Αμαλία στον πατέρα της,
και στα οποία του περιέγραφε την πρόοδο των εργασιών στο χτίσιμο του πύργου. Όταν πια ο πύργος ολοκληρώθηκε, του έγραφε πως από το σύνταγμα όπου ήταν το παλάτι έφτανε στο τίμα καλπάζοντας με το άλογο μέσα σε μισή ώρα. Παρά τη μεγαλοπρέπειά του, ο πύργος είναι μικρός σε μέγεθος, όσο και αν απ' έξω φαίνεται μεγαλύτερος. Ωστόσο, το εσωτερικό του είναι απίστευτα εντυπωσιακό, γεμάτο ρομαντισμό και αυθεντική γοητεία. Περιλαμβάνει επίσης αρκετά όμορφα στοιχεία και κρυφά σημεία που εντυπωσιάζουν. Εκτός από τους αμπελώνες, που είναι το επίκεντρο της περιοχής, οι επισκέπτες μπορούν να δουν τους στάβλους και τον απίστευτα όμορφο κήπο με τα αγάλματα και τους φοίνικες. Σε ένα σημείο υπάρχει μάλιστα ένα συντριβάνι που είναι ίδιο με εκείνο που υπάρχει στον Εθνικό Κήπο της Αθήνας, προσφέροντας μια αίσθηση σύνδεσης μεταξύ των δύο κήπων. Η Αμαλία, παρά την αγάπη της για τον πύργο, δεν έμενε εκεί και έτσι δεν υπήρχε κουζίνα ή κρεβατοκάμαρα. Υπήρχε μόνο ένα ανάκλυντρο, το οποίο και μπορείς να δεις στην ξενάγηση, όπου ξεκουραζόταν πριν επιστρέψει στο παλάτι. Η βασίλισσα, έχοντας βαθιά αίσθηση της διατήρησης των πολιτιστικών και φυσικών αξιών, φρόντισε να διαμορφώσει ένα τοπίο που να συνδυάζει την ιστορία με τη φύση. Τα αμπέλια που περιβάλλουν τον πύργο είναι αδιάψευστος μάρτυρας της αγάπης της για τη γεωργία και το περιβάλλον. Με τον καιρό, η περιοχή του Ηλίου εξελίχθηκε σε έναν παράδεισο για τους λάτρεις του κρασιού και των παραδοσιακών αγροτικών προϊόντων και ο πύργος συνεχίζει ακόμα και σήμερα να φιλοξενεί τις καλύτερες ποικιλίες βιολογικών κρασιών. Μην ξεχνάμε πως ο πύργος δεν υπήρξε μόνο ιδιωτική κατοικία της βασίλισσας Αμαλίας, αλλά και σημείο επαφής με την πολιτική και κοινωνική ζωή της εποχής, καθώς εδώ συναντούσε συχνά πολιτικούς και διπλωμάτες, συζητώντας σημαντικά ζητήματα της ελληνικής επικαιρότητας. Σήμερα οι επισκέπτες μπορούν να επισκεφθούν τον πύργο και τους αμπελώνες μόνο κατόπιν ραντεβού για μια οργανωμένη ξενάγηση. Το πρόγραμμα των ξεναγήσεων είναι διαθέσιμο στην ιστοσελίδα του πύργου και θα σου αφήσω το link στην περιγραφή του βίντεο και περιλαμβάνει ξενάγηση στο Ινοποιείο και το εμφιαλωτήριο, επίσκεψη στο βιολογικό αμπελώνα του κτήματος, περιήγηση στον πύργο της βασίλισσας Αμαλίας και του Όθωνα εξωτερικά και εσωτερικά, ο οποίος αποτελεί εθνικό μνημείο της πρόσφατης ιστορίας της Ελλάδας. Η διάρκεια της ξενάγησης είναι περίπου 2,5 ώρες και για τις ακριβείς τιμές και τις διαθέσιμες προσφορές μπορείς να επισκεφτείς την επίσημη ιστοσελίδα του πύργου. Το κτήμα και ο πύργος της βασίλισσας Αμαλίας παραμένουν ζωντανά σημεία της ελληνικής ιστορίας, με το πέρασμα των αιώνων να διατηρεί την έγκλη και την ατμόσφαιρα μιας εποχής που ήθελε να συνδυάσει την πολιτική δύναμη με την αριστοκρατική φιλοσοφία της φύσης και του ρομαντισμού. Και φυσικά το πιο μαγευτικό μέρος της ξενάγησης είναι η γευστική δοκιμή των κρασιών του κτήματος. Κάθε γουλιά είναι σαν να παίρνεις μια γεύση από την ίδια την ιστορία του τόπου. Οι επισκέπτες μπορούν να απολαύσουν τοπικά προϊόντα όπως φρέσκο τυρί και παραδοσιακά παξιμάδια που συνοδεύουν το κρασί και να νιώσουν τη σύνδεση με την ελληνική γη. Σήμερα ο πύργος συνεχίζει να στέκεται περήφανος, φυλάσσοντας τις αναμνήσεις του παρελθόντος και τη μεγαλοπρέπεια μιας εποχής που αγαπούσε τη γη, τη φύση και το ρομαντισμό. Αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνεις κανένα από τα επόμενα επεισόδια. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου και σε αυτό το ταξίδι.